Και οικογένειες, τα ξέρεις αυτά. Λοιπόν, φεύγουμε από τα καθημερινά, αλλά όχι μη σημαντικά, και πάμε να συναντήσουμε τον Μωυσή Λίτση. Καθώς. Βγούμε λίγο έξω από τα σύνορα της Ελλάδας. Ναι, ναι. Μωυσή, καλημέρα. Καλημέρα, Νέστη, καλημέρα, Αθηνά. Και μένουμε εδώ στη γειτονιά μας, στην περιοχή μας, στη γείτονα, στην Τουρκία, που έχει εκλογές 14 Μαΐου. Και όπου βέβαια το μείζον θέμα είναι η υγεία του Τούρκου Προέδρου, του Ταγίπ Ερντογάν. Εμφανίστηκε χθες από μέσω τηλεόρασης, όπου με τηλεδιάσκεψη εγκαινίασε μαζί με τον Ρώσο ομολογό του, τον Βλαντιμίρ Πούτιν, το πυρηνικό εργοστάσιο του Ακούγιου. Εμφανίστηκε καταπευλημένος, χλωμός. Ο Υπουργός Υγείας ανέφερε ότι έχει προσβληθεί από γαστρεντερίτιδα, λοιμώδη γαστρεντερίτιδα, και ότι το συντομότερο δυνατό θα επανέλθει κανονικά στα καθήκοντά του. Όπως ξέρουμε, είχε δημιουργηθεί μια έντονη φημολογία μετά το επεισόδιο που είχε στη ζωντανή τηλεοπτική του συνέντευξη που έδινε την Τρίτη σε δημοσιογράφους, και φαίνεται ότι εντάξει, δεν είναι κάτι σοβαρό. Μένουμε να δούμε πότε θα επανέλθει. Πάντως χάνει πόντους πολλούς το ότι δεν είναι παρόν στις προεκλογικές συγκεντρώσεις, έτσι, δηλαδή, και ότι δεν είναι παρόν Μωυσή. Εντάξει, λογικό είναι αυτό, όταν είμαστε στην τελική ευθεία. Είναι 16 μέρες. 16 μέρες. Ναι, 16 μέρες. Θα δούμε αν τις επόμενες ημέρες κατά πόσο θα είναι σε θέση να εμφανιστεί σε προεκλογικές συγκεντρώσεις και τι ακριβώς νεότερο ενδεχομένως υπάρξει σχετικά με την υγεία του. Τώρα, τα εγκαίνια, όπως είπαμε, του πυρηνικού εργοστασίου, το οποίο είναι το πρώτο που κατασκευάζεται στην Τουρκία, είναι 4 πυρηνικοί αντιδραστήρες. Θα λειτουργήσουν, ολοκληρώνονται του χρόνου. Από το 2025 θα έχουμε παραγωγή ηλεκτρικού ρεύματος μέσω πυρηνικής ενέργειας. Η Τουρκία πλέον μπαίνει στο κλαμπ αυτό των μικρών χωρών που διαθέτουν πυρηνική ενέργεια, βέβαια, για ειρηνικούς σκοπούς. Εν όψη των εγγενείων, χθες είχε και τηλεφωνική επικοινωνία με τον Ρώσο πρόεδρο, τον Βλαντιμίρ Πούτιν, ο οποίος φυσικά του ευχήθηκε για την υγεία του, και από εκεί και πέρα συζήτησαν τα θέματα των σιτηρών, της Ουκρανίας, και γενικότερα εκφράστηκε μια διάθεση από την πλευρά του Πούτιν για ευάθυνση των οικονομικών, εμπορικών και αγροτικών δεσμών μεταξύ των δύο χωρών. Ξέρουμε ότι η Τουρκία συνεχίζει να έχει πολύ καλές σχέσεις με τη Ρωσία, παρά τις δυτικές κυρώσεις, παρόλο που είναι κράτος μέλος του ΝΑΤΟ, και δεν έχει μετάσχει βέβαια και στις κυρώσεις, θέμα το οποίο πολλές φορές έχει δημιουργήσει τριβές με τις Ηνωμένες Πολιτείες και τους άλλους συμμάχους της Δύσης, που αφήνουν υπόνοιες ενδείξεις ότι κάποιες τουρκικές επιχειρήσεις βοηθούν την πολεμική μηχανή του Πούτιν, παραβιάζοντας το θέμα των κυρώσεων, κάτι βέβαια που αρνείται η Τουρκία. Το έργο του Ακούγιου, 20 δισεκατομμύρια δολάρια. Βέβαια, κανείς δεν μιλάει για τον κίνδυνο που υπάρχει. Αυτό ήθελα να σας πω. Υπάρχει ένα πυρηνικό εργοστάσιο, ακριβώς βγαίνει στη Μεσόγειο. Είναι κάτω νότια στην Τουρκία, περίπου σχεδόν, θα λέγαμε έτσι, απέναντι από την Κύπρο. Όταν προείχε ανακοινωθεί πριν μερικά χρόνια, είχε δημιουργήσει έντονες αντιδράσεις από οικολογικά και περιβαλλοντολογικά κινήματα στην Τουρκία. Αλλά ούτως ή άλλως τα σκιάζει όλα η φοβέρα στην Τουρκία και δεν έχουμε και πολύ έντονες αντιδράσεις τα τελευταία χρόνια απέναντι στις όποιες πολιτικές ακολουθούσε η κυβέρνηση Ερντογάν. Να πούμε επίσης ότι χθες η Κεντρική Τράπεζα της Τουρκίας στην τελευταία της συνεδρίαση πριν τις εκλογές διατήρησε, όπως αναμενόταν, τα επιτόκια στο 8,5%. Ποσοστό το οποίο διαμορφώθηκε μετά από τη μείωση που έγινε μετά τους σεισμούς για να βοηθηθεί και πάλι να ανακάμψει η τουρκική οικονομία. Και όπως έχουμε πει πολλές φορές, το θέμα των τουρκικών επιτοκίων εν μέσω καλπάζοντος πληθωρισμού και οι παρεμβάσεις του Τούρκου Προέδρου στην πολιτική της Κεντρικής Τράπεζας είναι ζητήματα τα οποία και αυτά έχουν δημιουργήσει, θα λέγαμε, τριβές και έχουν συμβάλει στην καθίζηση της τουρκικής οικονομίας, στη διεθνή της ανυποληψία και στη συνεχή υποτίμηση της τουρκικής λίρας. Επίσης, οι Τούρκοι χθες που ζουν στη Γερμανία αλλά και στη Γαλλία άρχισαν να ψηφίζουν. Ναι. Ειδικά στη Γερμανία είναι πολύ. Έχει μεγάλη κοινότητα. 1,5 εκατομμύριο. Με σχεδόν 3 εκατομμύρια κόσμο. Είναι 1,5 εκατομμύριο αυτοί που δικαιούνται να ψηφίσουν. Έχει ενδιαφέρον ότι και στη Γερμανία και στη Γαλλία, στις τελευταίες εκλογές το 2018, ο Ερντογάν είχε πάρει
πολύ υψηλότερα ποσοστά από ό,τι είχε πάρει στην Τουρκία. Για παράδειγμα, στη Γερμανία τον είχαν ψηφίσει κατά 65%, 53% στην Τουρκία. Στη Γαλλία φέρεται ότι είχε πάρει 320.000 Τούρκοι, 63%. Επίσης, το δημοψήφισμα του 2017, με το οποίο έγινε η αλλαγή του τουρκικού συντάγματος και ενισχύθηκαν οι προεδρικές εξουσίες, είχε εγκριθεί με 62% από τους Τούρκους της Γερμανίας, ένα 51%. Μάλιστα, το 2017 είχε δημιουργηθεί και μια έντονη αντιπαράθεση με τη Γερμανία, η οποία είχε απαγορεύσει προεκλογικές συγκεντρώσεις πολιτικών που είναι εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης και είχε φτάσει μάλιστα ο Ερντογάν τότε έτσι να επικρίνει δρυμύτατα την τότε γερμανική κυβέρνηση και να πει μάλιστα ότι θυμήθηκε το ναζιστικό της παρελθόν, τις ναζιστικές πρακτικές και κάτι τέτοιες δηλώσεις. Επίσης, ένα μεγάλο ποσοστό Τούρκων που ζουν και στη Γερμανία και στη Γαλλία, κυρίως κουρδικής καταγωγής, είχαν ψηφίσει υπέρ του HDP, του φιλοκουρδικού κόμματος, το οποίο όπως ξέρουμε πλέον στηρίζει και αυτό τη συμμαχία των έξι αντιπολιτευόμενων κομμάτων με υποψήφιο τον Κιλιτσδάρογλου, που φιλοδοξεί βέβαια να βάλει τέλος στην